Κορίτσι μου, είσαι γλυκό. Τι μου λες? Τι να κάνω, μου λες και δεν καταλαβαίνω. Πού θέλεις να πάμε, βόλτα? Θα πάμε βόλτα το Σαββάτο, να πάμε στα μαγαζιά να πονήσουμε για τον μπαμπά. Θέλεις να πάμε και να αλλάξουμε και το παντελόνι της ξαδέλφης σου, θέλεις? Ναι, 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 πόσο πολύ θέλεις, πόσο πολύ θέλεις. Σ' αρέσει η ιδέα? Είναι και τι άλλο? Τι θέλεις, κρέμα? Να τρώμε και κρέμα? Όχι μόνο γάλα, βαρέθηκες 5 μήνες γάλα, γιάξ πέζε μαμά, πώς να τρώω, δεν μπορώ άλλο. Τι θα κάνω εγώ? Ναι, τι καράβι, ναι ψυχή μου. Μάμα, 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 μπαμπά, μπαμπά, ναι, γιαγιά, γιαγιά, παππού, παππού, φίλε, φίλια, καδελφάκια μου, πού είστε τα καδελφάκια σου? Πού είναι? Στις Φιλιππίνες είναι τα 8. Έλα ρε! Σε καλά δεν είναι ώρα του. 8 έχουμε τώρα. Έλα ρε σπιλούκι! Αγάπη μου, σε 8 καδελφάκια στις Φιλιππίνες. Μπράβο, αγάπη μου. Όχι, 9. 9 τώρα. Ναι. Δεν γεννήθηκε ακόμα το άλλο. Α, εντάξει, 8. 8 καδελφάκια έχεις στις Φιλιππίνες. Είδες τι έχει κάνει ο Ρίκο, αγάπη μου? Σούτε! Ο καδελφάκια σου είναι ο θείος ο Ρίκο. Σούτε παιδί μου. Ναι. Τι άλλο θα πούμε, τι άλλο θα πούμε? Πώς θα πέρασεις αυτά στη γιαγιά, για πες μου, πώς θα πέρασεις? Παίζατε, ναι. Ωραία ήτανε, ναι, ωραία ήταν με τη γιαγιά. Σου έκανε παιχνίδια, τέτοια σου έκανε και η γιαγιά. Τέτοια σου έκανε η γιαγιά. Να σε φάει, ήθελε. Να σε φάει, ήθελε. Ήθελε να σε φάει η γιαγιά. Αθλητικά.